Πάμε τώρα κυρίες και κύριοι στο θέμα του θανάτου του γνωστού σχεδιαστή Μιχάλη Ασλάνη που έχει συγκλονίσει. Άλλες είναι οι γυναίκες που ευθύνονται για την οικονομική του καταστροφή και άλλες εκείνες που έμεναν στο σπίτι του στη Μύκονο. Η βαφτιστήρα του και η μητέρα της. Ο σχεδιαστής είχε ιδιαίτερη δυναμία στη βαφτιστήρα του, στην κοπέλα που έστειλε και το τελευταίο του μήνυμα. Η βαφτιστήρα του Μιχάλη Ασλάνη είναι η γυναίκα στην οποία επέλεξε ο σχεδιαστής να στείλει το τελευταίο του μήνυμα. Είναι η γυναίκα που πήγε στο ατελιέ μετά τον χαμό του και με δάκρυα στα μάτια άφησε μια αγκαλιά λουλούδια. Αγαπημένη μου Τζούλια, ελπίζω να περνάτε όμορφα. Πόσο θα ήθελα να ήμουν μαζί σας το καλοκαίρι στη Δήλο και να βλέπαμε το ηλιοβασίλεμα. Σας αγαπώ. Οι εικόνες από το 1997 του Μιχάλη Ασλάνη που κρατάει στην αγκαλιά του την βαφτιστήρα του, την κοπέλα που βοήθησε οικονομικά να μεγαλώσει και να σπουδάσει, δείχνουν την αγάπη που της είχε όταν μιλούσε στον δημοσιογράφο Γιάννη Ευθυμίου. Την αγαπώ πολύ και αυτό μου δίνει και εμένα ιδιαίτερη χαρά, έτσι, φροντίδα αυτού του παιδιού. Αναπτύχθηκε μια φιλία, το παιδί γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Μύκονο. Και πήγαινε και σχολείο. Είναι η γυναίκα που σήμερα στα 22 της έχει μπλεχτεί χωρίς λόγο στο μπερδεμένο κουβάρι των γυναικών που υποστήριζε ο σχεδιαστής ότι τον έχουν καταστρέψει οικονομικά. Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι οι ίδιες. Τώρα από εκεί και πέρα δεν το έχω ψάξει. Η βαφτιστήρα του Τζούλια και η μητέρα της ήταν οι γυναίκες που έμεναν στο σπίτι του Μιχάλη Ασλάνη στη Μύκονο. Το πρόσεχαν και περίμεναν πότε θα περάσει την πόρτα για να πέσουν στην αγκαλιά του. Ο Μιχάλης, την μαμά της και τον μπαμπά της, τους είχε οικονόμους στο σπίτι στη Μύκονο. Γιατί, επειδή αυτός ήταν συνέχεια στην Αθήνα και να μην μένει το σπίτι μόνο, τους είχε, ζούσαν αυτοί στο σπίτι, το φρόντιζαν. Στην αντίπερα όχθη είναι το άλλο δίδυμο των γυναικών που για πολλά χρόνια ήταν το δεξί του χέρι. Ο Μιχάλης Ασλάνης κυρίως τον τελευταίο χρόνο δεν έκρυβε πως οι μεγάλες του οφειλές δημιουργήθηκαν λόγω της απάτης που στήθηκε στο πρόσωπό του. Υποστήριζε πως έδινε χρήματα σε συνεργάτητές του για να πληρώσουν τις οφειλές του, κάτι που εκείνες δεν έκαναν και μετά εξαφανίστηκαν. Τον πουλήσανε, τον κρεμάσανε, τον προδώσανε. Μέσα σε μία νύχτα έκαναν φτερά, νηφικά και φορέματα όταν ένα φορτηγό σταμάτησε έξω από τα ατελιέ του, όπως υποστηρίζει το περιβάλλον του σχεδιαστή, φορτώθηκαν εκεί τα ρούχα και πέρασαν στο εξωτερικό. Διότι ο Μιχάλης ήταν ένας άνθρωπος που δεν ασχολιόταν με το καθημερινό στην επιχείρησή του. Δεν τον ένοιαζε για τα ΦΠΑ, για ποιος πληρώνει το ΙΚΑ, ποιος πληρώνει το ΤΕΔΕ, ποιος πληρώνει τα ρεύματα. Ο άνθρωπος ασχολιόταν πιο πολύ με τη δημιουργία. Οι περισσότεροι καλλιτέχνες δεν έχουν σχέση με τα οικονομικά τους, με τις εφορίες τους. Πρέπει λοιπόν να έχεις έναν άνθρωπο τον οποίο τον εμπιστεύεσαι. Τώρα πόσο εμπιστοσύνης βγήκε αυτός ο άνθρωπος ή αυτοί οι άνθρωποι στο τέλος, φάνηκε από το φινάλε. Οι δύο γυναίκες όμως που ζούσαν στη Μύκονο, η βαφτιστήρα του και η μητέρα της, ήταν μέρος της οικογένειάς του. Έτσι είχε επιλέξει ο Μιχάλης Ασλάνης.